Περιφερειάρχη Βιώσιμης Ανάπτυξης, Συνέργειας, Μονοταξίας και Περιβάλλοντος κ. Βλέτσαντα. Αντιδήμαρχοι Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου. Εκπρόσωποι Δήμου Θέρμου, Δήμου Ναυπακτίας, Δήμου Θωρίου. Εκπρόσωποι Φορείας Αρχαιοτήτων, Εταιρείας Γερμανίας και Λεφτάδος. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στους δρόμους της περιφερειάς από την έξοδο μέχρι τον Ναύπλιο. Την 10η Απριλίου 1826, οι πρόγονοί μας πραγματοποίησαν την ηρωική έξοδο, βγαίνοντας από το Μεσολόγγι με τα σπαθιά στα χέρια, προτιμώντας το θάνατο από τη σκλαβιά. Από τους 10 με 12.000 ελεύθερους πολιορκημένους κατάφεραν να περάσουν τις γραμμές των πολιορκητών περίπου 2.500. Σκοτώθηκαν περίπου 2.500 και 6.000 γυναικόπαιδα πουλήθηκαν ως δούλοι. Οι διασωθέντες βάθησαν με στάσεις ως τον Ναύπλιο. Η μεγάλη ομάδα, με αρχηγούς τον Δημήτριο Μακρύ, Νότι Μπότσαρ και Κίτσο Τζαβέλα και άλλους καπεταναίους μέσω της Ρούμελης και του Ισθμού, και μία μικρότερη ομάδα με μεσολογγίτες από τον Γιάννη Ρατζικότσικα και τον Μήτρο Δελγιώργη μέσω των Τριζηνίων και της Βόρειας Πελοποννήσου. Οι πορείες των εξοδητών είναι ένα θέμα ιδιαίτερο ενδιαφέροντος, γιατί αποδεικνύει την αγάμαστη λαχτάρα των πολιορκημένων για ελευθερία. Άλλωστε, για την έξοδο έχει και το μεγαλειώδες ποίημα του Διονύσιου Σολομού, Ελεύθεροι Πολιορκημένοι. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι τρεις σύλλογοι, οι οργανωτές και της σημερινής εκδήλωσης, Διεθνής Ακαδημία Ελευθερίας, Διεθνής Αδελφότητα Απογόνων των Ελεύθερων Πολιορκημένων, Αρχαιολογική και Ιστορική Εταιρεία Δυτικής Ελλάδας, με την υποστήριξη του Ορειβατικού Συλλόγου Μεσολογγίου, του Συλλόγου Αγλαδοκαστριτών Ναυπακτίας και της Ένωσης Δωρεάν Επιστημόνων, οργάνωσαν το Δεκέμβριο του 2021 ημερίδα με θέμα Δρόμοι Ελευθερίας υπό την αιγίδα και χρηματοδότηση της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Στόχος ήταν η χάραξη των διαδρομών που ακολούθησαν οι εξοδίτες στην πορεία τους προς την έξοδο, προς τον Ναύπλιο, και η οργάνωση λαϊκών δρόμων εις ανάμεση αυτής της πορείας. Στόχος σημερινός είναι η κατέτος οργάνωση 2 δρόμων με πορεία από το Μεσολόγγι προς τον Ναύπλιο, ακολουθώντας τις πορείες αυτές που ακολούθησαν οι εξοδίτες, τις οποίες περιγράφει με γλαφυρό τρόπο στα απομνημονεύματά του ο Κασουμούρης. Παρακαλούμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη για έναν σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Αντιδήμαρχη, αξιότιμοι εκπρόσωποι λοιπόν φορέων και συλλόγων, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι απόψε ανάμεσά σας σε αυτήν την πολύ όμορφη και ευλαβισμένη εκδήλωση με κεντρικό τίτλο «Δρόμοι Ελευθερίας». Η τοπική μας εκκλησία, έχοντας μεγάλη ευαισθησία σε ό,τι αφορά στην εθνική μας παράδοση και τον πολιτισμό μας, ευλογεί την ωραία αυτή εκδήλωση που έχει ως στόχο να αναδείξει την ηρωική και εύτολη πορεία των εξοδητών από τα ερείπια του Μεσολογγίου προς μια νέα ζωή, η οποία θα χτιζόταν υπό το βάρος των τραγικών γεγονότων που διαδραματίστηκαν στο ηρωικό και ένδοξο Μεσολόγγι. Οι διασωθέντες του Μεσολογγίου λοιπόν κατευθύνθηκαν προς διάφορες όμορες περιοχές, άλλες πιο κοντινές, άλλες πιο μακρινές, με την ελπίδα μιας νέας ζωής, στην οποία πάντα θα κατήχαν κεντρική θέση οι νεκροί τους και η ανάμνηση των σπιτιών τους, που είχαν γίνει ένα σωρός από ερείπια εξαιτίας της μανίας του κατακτητού. Η οδός αυτή
προς τη νέα ζωή δεν ήταν μια πορεία ανέφερη και ξένιαστη. Ήταν μια οδός μαρτυρική εξαιτίας των πρόσφατων απάνθρωπων γεγονότων που είχαν βιώσει κατά τη νύχτα της εξόδου. Τα σκυθροπά πρόσωπά τους, υπό το βάρος του πένθους για τις απώλειές τους, δεν τους άφηναν χώρο ούτε για ένα χαμόγελο, ούτε για ένα μηδίαμα για τη δική τους σωτηρία. Μπορούμε να τους αποκαλέσουμε πρόσφυγες? Φυσικά. Ήταν οι τραγικές φιγούρες, οι ξεριζωμένοι Μεσολογγίτες, οι βαρύτατα πενθούντες πρόσφυγες που εξαιτίας της εχθρικής και βάναυσης μανίας αναγκάζονταν να περιμαζέψουν ό,τι τους είχε απομείνει και να αναζητήσουν καταφύγιο και παρηγοριά αλλού, σε ένα άλλο τόπο, ξένο. Η αποκατάσταση και η αφομοίωση των διασωθέντων προσφύγων υπήρξε επίτευγμα για τους κατοίκους των νέων περιοχών στις οποίες κατευθύνθηκαν. Η έμπρακτη αλληλεγγύη μεταξύ ομοεθνών αποτελεί την υπέρτατη επιβεβαίωση της εθνικής υποστάσεως ενός λαού. Οι δρόμοι ελευθερίας τιμούν λοιπόν αυτή την διαδρομή των διασωθέντων, τιμούν αυτούς τους ελάχιστους Μεσολογγίτες που με βαριά καρδιά διέστησαν χιλιόμετρα προς τον Ναύπλιο και αλλού. Αξίζουν λοιπόν συγχαρητήρια στους διοργανωτές, διότι θεωρούμε πολύ εμπνευσμένοι, όπως είπαμε αρχικά, αυτή την ιδέα και ευχόμαστε κάθε επιτυχία στην υλοποίησή της. Ας μην εγκαταλείψουμε όσα χρόνια και αν περάσουν τις εθνικές μας μνήμες. Οι εθνικές μας μνήμες είναι η ιστορία μας, που δεν πρέπει ποτέ να λησμονείται, αλλά πρέπει να αποτελεί αντικείμενο μελέτης και αφορμή ευάθυνσης και περισυλλογής. Μόνο με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε ελπίδες να συνεχίσουμε ως έθνος την ιστορική μας πορεία. Είναι το εθνικό μας χρέος έναντι των νεκρών συμπατριωτών μας, αλλά και των γενεών που θα έρθουν μετά από εμάς. Σας ευχαριστώ. Αξιότιμε κύριε Αντιπεριφερειάρχη, συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, αξιότιμοι εκπρόσωποι φορέων και συλλόγων, αξιότιμοι κύριοι πρόεδροι της Διεθνούς Ακαδημίας Ελευθερίας, της Διεθνούς Αδελφότητας Απογόνων Ελεύθερων Πολιορκημένων, της Αρχαιολογικής και Ιστορικής Εταιρείας Δυτικής Στερεάς Ελλάδος, του Συλλόγου Αχλαδοκαστητών Ναυπακτίας και της Ένωσης Δωριαίων Επιστημόνων. Κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι, θα ήθελα να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς εκ μέρους του Δημάρχου, που δεν μπόρεσε να παρευρεθεί για προσωπικούς λόγους. Με ιδιαίτερη συγκίνηση και τιμή, σας καλωσορίζουμε στη φετινή διοργάνωση των Δρόμων Ελευθερίας, μιας πρωτοβουλίας που τιμά και αναδεικνύει τη συγκλονιστική πορεία των εξοδητών από το Μεσολόγγι έως τον Ναύπλιο, μια αγωνιώδη διαδρομή γεμάτη πόνο αλλά και ελπίδα. Η έξοδος του Μεσολογγίου τη νύχτα της 10ης προς 11ης Απριλίου 1826 υπήρξε μία από τις ηρωικότερες στιγμές της Ελληνικής Επανάστασης. Οι πολιορκημένοι Μεσολογγίτες και οι υπερασπιστές της πόλης, εξαντλημένοι από την πείνα και τις κακουχίες, πήραν τη μεγάλη απόφαση να σπάσουν το κλειό του εχθρού και να βαδίζουν προς την ελευθερία. Όμως οι Οθωμανοί που είχαν ζώσει την πόλη από στεριά και θάλασσα τους αντιλήφθηκαν.
χιλιάδες σκοτώθηκαν εκείνη τη νύχτα, ενώ όσοι λίγοι κατάφεραν να διαφύγουν μέσα στο σκοτάδι, ξεκίνησαν μια μαρτυρική πορεία μέσα από τα βουνά και τις πεδιάδες της στερεάς Ελλάδας. Αυτοί οι λιγοστοί επιζώντες, κυνηγημένοι και εξαντλημένοι, αναζήτησαν καταφύγιο σε διάφορες περιοχές. Άλλοι οδηγήθηκαν στο Θέρμο, άλλοι πέρασαν από τη Βδορίδα, την Αυπακτία, το Γαλαξίδι, φτάνοντας τελικά στον Αύπακτο, που τότε αποτελούσε το κέντρο της επαναστατημένης Ελλάδας. Εκεί, παρά τις πληγές τους, οι εξοδίτες συνέχισαν να αγωνίζονται για την ελευθερία, δίνοντας νέο νόημα στη θυσία του Μεσολογγίου, που πλέον είχε γίνει γνωστή διεθνώς. Η Διεθνής Ακαδημία Ελευθερίας, στη συνεργασία με τους συνδιοργανωτές και υπό την αιγίδα του Δήμου Ιερής Πόλης Μεσολογγίου και με την υποστήριξη του Δήμου Θέρμο, διοργανώνει αυτήν την αναπτυξιακή εκδήλωση, όχι απλώς για να θυμηθούμε τα γεγονότα, αλλά για να εμπνευστούμε από αυτά. Οι δρόμοι ελευθερίας δεν είναι μόνο μια ιστορική διαδρομή, είναι ένας συμβολικός δρόμος που μας υπενθυμίζει πως η ελευθερία κερδίζεται με αγώνα, θυσία και ενότητα. Ευχαριστώ θερμά όλους τους συλλόγους που ένωσαν τις δυνάμεις τους για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση, στους ομιλητές, τους συμμετέχοντες και σε όλους εσάς που με την παρουσία σας τιμάτε αυτή τη μεγάλη στιγμή της ιστορίας μας. Ας συνεχίσουμε να περπατάμε στους δρόμους ελευθερίας με σεβασμό στο παρελθόν και με όραμα για το μέλλον. Σας ευχαριστώ. Παρακαλείται η κυρία Γεωργία Παπαδοπούλου, εντεταλμένη Δημοτική Σύμβουλος Βδορίδας, Πολιτισμού, Παιδείας και Πρόνοιας, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Σεβασμιότατα, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχοι, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης και εκπρόσωποι λοιπόν φορέων, θα ήθελα να εκφράσω αρχικά όχι μόνο τη χαρά μου που βρίσκομαι εδώ σήμερα, αλλά και την ευγνωμοσύνη μου για τη δυνατότητα που μου δίνετε να παρακολουθήσω το έργο, τη δράση σας και μέσω της εκδήλωσης αυτής και τα μελλοντικά σας σχέδια. Προερχόμενοι από έναν τόπο όπως το Λιδωρίκι, που υπήρξε και αυτός χώρος σημαντικών γεγονότων στη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης, μπορώ να καταλάβω την αγάπη που εσείς οι Μεσολογγίτες τρέφετε για τον τόπο σας, ετούτο εδώ το μικρό αλωνάκι. Τον τόπο που πέτυχε μέσα από την ηρωική έξοδο και την αυτοθυσία των ανθρώπων του να στρέψει το βλέμμα της Ευρώπης στον αγώνα των Ελλήνων και να δώσει μια άλλη τροπή καθόλου θετική για την έκβασή του. 199 χρόνια μετά, εσείς, στο πλαίσιο της επετείου των 200 χρόνων, έρχεστε στεκόμενοι στο ύψος που απαιτεί η περίσταση να αποδώσετε τις δέουσες τιμές μέσα από αυτό το εγχείρημα που οργανώνετε. Να φωτίσετε δηλαδή μια άγνωστη για τους πολλούς πτυχή της ιστορίας των εξοδητών. Σε αυτή την προσπάθεια, ο Δήμος Βορίδος, η Δημοτική Αρχή Γιαννόπολου και εγώ προσωπικά θα συμβάλλω τα μέριστα για την υλοποίηση του εγχείρηματός σας. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχηθώ δύο πράγματα. Να έχουμε πολλοί Μεσολόγγοι μέσα μας και όπως λέτε και εσείς οι Μεσολογγίτες, καλό βαγιόνι. Ευχαριστούμε πολύ. Ξεκινάει η παρουσίαση των δρόμων ελευθερίας με πρώτο μιλητή τον κύριο Κωνσταντίνο Καρκανιά, πρόεδρο της Διεθνούς Ακαδημίας Ελευθερίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ σήμερα μαζί μας, που ανακοινώνουμε την έναρξη, την προχωρημένη έναρξη βέβαια της προσπάθειας για να οργανώσουμε τους δρόμους της ελευθερίας. Από την αρχή να πω ότι αυτή η προσπάθεια για οργάνωση των δρόμων της ελευθερίας στοχεύει όχι στο να τρέψουμε ή να κατακτήσουμε ή να αποδυνατήσουμε μια φορά το 2026, αλλά στοχεύουμε αυτοί οι αγώνες, οι δρόμοι ελευθερίας,
να γίνονται κάθε χρόνο από εδώ και πέρα. Και θα ήθελα να σας πω κάτι που το ξέρετε, αλλά μπορεί να μην το έχετε βάλει στη σειρά. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι η τέταρτη ιστορική αγώνες στην Ελλάδα. Αγώνες δρομικοί τα τελευταία χρόνια γίνονται κάθε χρόνο εκατοντάδες. Υπάρχουν 80 δρομικοί σύλλογοι που κάνουν αποστάσεις μεγαλύτερες του μαραθωνίου. Οι ιστορικοί όμως δρόμοι ποιοι είναι? Ο πρώτος είναι ο μαραθώνιος, τον γνωρίζετε. Ο δεύτερος δρόμος είναι ο Σπάρταθρος δρόμος. Από την Αθήνα στη Σπάρτη, και μάλιστα αυτός είναι μισός δρόμος. Γιατί ο Φιλιππίδης δεν πήγε από την Αθήνα στη Σπάρτη, πήγε από την Αθήνα στη Σπάρτη και γύρισε στην Αθήνα. Αυτός ο δρόμος ο Φιλιππίδιος είναι ο τρίτος ιστορικός δρόμος που υπάρχει στην Ελλάδα και έχει μήκος 490 χιλιόμετρα. Έχουμε τη μεγάλη ευχαρίστηση σήμερα να είναι μαζί μας ο Γιώργος ο Διαμαντής, παλιός δρομέας, ήταν πρόεδρος στο Σύλλογο Αθηναίοι Δρομής και ήταν αυτοί, και ο Γιώργος ο Διαμαντής επικεφαλής, που δημιούργησαν τον Φιλιππίδιο δρόμο. Επαναλαμβάνω, 490 χιλιόμετρα. Συνεργαζόμαστε με τους Αθηναίους Δρομείς και αυτοί πρότειναν στον Γιώργο τον Διαμαντή, που τώρα δεν είναι πρόεδρος, αποσύρθηκε λιγάκι να ξεκουραστεί, πρότειναν να είναι ο τεχνικός διευθυντής, ο τεχνικός σύμβουλος, ο τεχνικός υπεύθυνος για την οργάνωση των δικών μας των δρόμων. Και να πω βέβαια ότι αυτός ο τέταρτος ιστορικός δρόμος της Ελλάδος είναι ο μόνος που έχει σχέση με τη Νέα Ελλάδα. Οι άλλοι τρεις, ο Μαραθώνιος, ο Σπάρταθρος και ο Φιλιππίδιος, είναι δρόμοι οι οποίοι αναφέρονται σε πολύ παλιότερες εποχές. Για ποιο λόγο οργανώνουμε τους δρόμους? Πρώτα απ' όλα, οι διαδρομές αυτές τις οποίες θα ακολουθήσουμε, όσοι τρέξουμε, όσοι μπορούν λίγοι να τρέξουν ολόκληρες τις διαδρομές, 440 χιλιόμετρα από τη μια μεριά μέσω της Ρούμενης και 440 χιλιόμετρα από την άλλη μεριά μέσω της Βόρειας Πελοποννήσου, είναι λίγοι. Θα υπάρχουν όμως ενδιάμεσες διαδρομές, οι οποίες θα είναι παραδείγματος χάρη από το Μεσολόγγι μέχρι την Ανάληψη, περίπου 50 χιλιόμετρα. Από το Μεσολόγγι μέχρι αυτή την εκπληκτική γέφυρα, όσοι δεν έχετε πάει, αξίζει να πάτε, τη βλέπετε και σε φωτογραφίες και σας αρέσει. Όταν πάτε να τη δείτε από κοντά, θα ενθουσιαστείτε, τη γέφυρα της Αρτοτίδας. Ένας από τους 5 συνδιοργανωτές, ελπίζουμε, αυτών των δρόμων, που προετοιμάζουν αυτούς τους δρόμους, είναι ο Δημήτρης ο Πιλερινός, θα μιλήσει σε λίγο, ο οποίος είναι ο πρόεδρος των Αχλαδοκαστητών. Αχλαδόκαστρο είναι το χωριό που είναι ακριβώς όταν μπαίνουμε από την Τριχονίδα από το Θέρμο προς την Αυπακτία, είναι το πρώτο χωριό που συναντούμε μετά τη γέφυρα της Αρτοτίδας. Ναι, φαίνεται στο κάτι ακριβώς πίσω πώς είναι η διαδρομή από το Μεσολόγγι για να φτάσουμε μέχρι, προχωράει, για να φτάσουμε μέχρι την Άνω Χώρα και από εκεί για να πάμε στον Άπλιο. Αυτή είναι η μία από τις δύο διαδρομές. Να έρθω τώρα σε τρεις βασικές πληροφορίες οι οποίες υποστηρίζουν τον τρόπο με τον οποίο οργανώνουμε τους δρόμους ελευθερίας. Η πρώτη πληροφορία είναι εξής. Πολλές φορές και πολλοί από εμάς μιλάμε για τα μονοπάτια των εξωτητών. Και εδώ υπάρχει κάτι που πρέπει να το πούμε. Η λέξη μονοπάτι στην κυριολεξία σημαίνει μονοπάτι. Δηλαδή μοιάζει ένας δρόμος που χωράει ένας άνθρωπος. Στριμωγμένα και ένας δεύτερος. Θέλω να σας πω, και αυτό φαίνεται πάρα πολύ καλά στο εξαιρετικό βιβλίο της Ούλας Αλεξανδροπούλου, της κυρίας Ούλας, η οποία έφυγε από τη ζωή πριν από λίγο καιρό, φαίνεται ότι αυτές οι διαδρομές, αυτοί οι δρόμοι, οι οποίοι τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, τα τελευταία 100, 200, 300 χρόνια ήταν υπημενικοί δρόμοι, αυτοί από τους οποίους πέρναγαν οι ποιμένες, είτε για να κατέβουν από την Ευρυτανία προς τα δικά μας τα μέρη, είτε για να επιστρέψουν το Μάιο προς τα εκεί. Μεταξύ μας υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κάνει αυτές τις διαδρομές, όπως ο συμμαθητής και φίλος μου ο Γιώργος ο Σαδής, ο οποίος έχει περπατήσει από το Μεσολόγγι μέχρι την Άπλιανη επάνω σε αυτούς τους δρόμους. Αυτοί λοιπόν οι δρόμοι δεν ήταν μόνο πάρκια. Ήταν αυτό που θα λέγαμε καλύτερα αλογόστρατες. Γιατί αλογόστρατες? Γιατί χωρούσαν ένα μουλάρι φορτωμένο και από τις δύο πλευρές, διότι όταν μετακινούνται, έτσι μετακινούνται. Έχοντας μουλάρια φορτωμένα είτε για να πάνε τα πράγματά τους
να πάνε πάλι στην Άπλια ή στο Κρίκερο ή οπουδήποτε, είτε αν μετέφεραν εμπορεύματα, τυριά και τα λοιπά από εκεί προς τον Βοκόρητο Μεσολόγγι, είτε για να ανεβάσουν αλάτι ή άλλα προϊόντα θαλασσινά προς τα βόρεια μέρη. Οι διαδρομές λοιπόν αυτές, οι οποίες περιγράφονται πολύ καθαρά στα τιμήματα τα στρατιωτικά του Νίκου του Καζομούλη, αλλά και στα απομνημονεύματα του Νίκου του Μακρύ και άλλων, ήταν διαδρομές επάνω σε αυτούς τους δρόμους. Δεν ψάχνουμε λοιπόν για στενά μονοπάτια επάνω στον Αράκινθο ή οπουδήποτε αλλού. Όχι ότι δεν υπάρχουν μονοπάτια, όχι ότι δεν χρησιμοποιήθηκαν και μονοπάτια όταν οι εξοδίτες κυνηγήθηκαν επειδή το σχέδιο προδόθηκε, αλλά η διαδρομή των 440 χιλιόμετρων δεν έγινε τότε, ούτε θα γίνει τώρα επάνω σε μονοπάτια. Το δεύτερο, ότι οι δρομείς μεγάλων αποστάσεων δεν τρέχουν επάνω σε κατσάβρακια. Δεν είναι ορειβάτες. Οι δρομείς τρέχουν επάνω σε αμαξιτούς δρόμους. Εάν λοιπόν κοιτάξουμε τους χάρτες των ορεινών όγκων για τους οποίους μιλάμε, θα δούμε ότι οι αμαξιτοί δρόμοι, οι επαρχιακοί, έχουν κατασκευαστεί επάνω σε επάνω σε αυτές τις αργόστατες, επάνω σε αυτούς τους παλιούς δρόμους για τους οποίους μιλάμε, και αν λόγω κατολιστήσεων ή άλλων αλλαγών τοπικών δεν ήταν δυνατόν οι αμαξιτοί δρόμοι να κατασκευαστούν επάνω στους παλιούς κομμάτινους δρόμους, είναι λίγο πιο κάτω ή λίγο πιο πάνω. Επομένως, ο σχεδιασμός τον οποίο κάνουμε εμείς για τους δρόμους, αυτούς τους δρόμους ελευθερίας, είναι πάνω σε αμαξιτούς δρόμους, οι οποίοι συνήθως είναι παράλληλοι, είναι οι ίδιοι, είναι λίγο επάνω ή λίγο κάτω από τους παλιούς δρόμους, αυτούς τους οποίους ανέφερα προηγουμένως. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πάρα πολλές φορές καθόμαστε και συζητάμε αν οι εξοδίτες πέρασαν έξω από το δικό μου το χωράφι ή έξω από την εκκλησία του τάδε χωριού κτλ. Εμείς στις διαδρομές ακολουθούμε τον Καζομούλη, ο οποίος Καζομούλης μας λέει ότι περίπου κάθε μέρα περπάταγαν 35 ή 40 χιλιόμετρα και σταμάταγαν σε ένα χωριό ή σταμάταγαν σε ένα χάνι και την άλλη μέρα το πρωί ξεκινούσαν και πάλι και προχωρούσαν. Ανέφερα προηγουμένως για τα βιβλία. Τα βιβλία αυτά, ιδιαίτερα το μεγάλο βιβλίο 1600 σελίδες του Νίκου του Καζομούλη, διατίθεται ηλεκτρονικά ελεύθερο. Δηλαδή ο καθένας, αν γράψει με τμήματα στα ηλεκτρονικά Νίκου Καζομούλη, μπορεί να το έχει στον υπολογιστή του και να του πώσει πόσες σελίδες θέλει να δει. Κάτι που είναι σημαντικό είναι ότι οι δρόμοι ήταν δύο. Και κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι η εθνική λεωφόρος εκείνης της εποχής, όπως λέει ο Καζομούλης και ο Βλαχοριάννης, ο οποίος επιμελήθηκε τα απομνημονεύματα του Καζομούλη, όπως τα έχουμε και τα διαβάζουμε τώρα, η εθνική οδός από το Μεσολόγγι μέχρι τον Άπλιο πέρναγε μέσα από την Αυπακτία, έμπαινε στην Δωρίδα, γι' αυτό ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη του Δήμου Δωρίδας, γιατί εκεί έγινε η διακλάδωση, ότι στο βόρειο μέρος η μεγάλη ομάδα των εξωτητών πήγε προς Πενταγιούς, Λιδωρίκη, Καρούτες, Άμφισσα κτλ. Η δεύτερη ομάδα των Μεσολογητών από την άλλη χώρα πέρασε το Μόρνο, κατέβηκε δεξιά κάτω Τριζόνια και από εκεί μπήκε στην Πελοπόννησο. Άρα λοιπόν βασικά κομμάτια των δρόμων των εξωτητών είναι μέσα στη Δωρίδα. Και είναι πολύ σημαντικό ότι ο Δήμος Δωρίδος έχει αποφασίσει να μας υποστηρίξει. Έχουμε λοιπόν πληροφορίες σίγουρες, όσο το δυνατόν να είναι σίγουρες, σε βιβλία σχετικά με τους δρόμους της ελευθερίας. Θα ήθελα να πω ότι, και το έχω πει πολλές φορές, αλλά δεν θα επιμείνω τώρα σε αυτό, θα μόνο να το αναφέρω, ότι οι Μεσολογγίτες, αυτή η μικρότερη ομάδα που ήταν καθαροί Μεσολογγίτες, γιατί υπήρχαν Μεσολογγίτες και στις άλλες ομάδες, ιδιαίτερα κάτω από τον Δημήτρη τον Μακρύ, οι Μεσολογγίτες, η διαδρομή την οποία έκαναν, με τη διαδρομή την οποία ακολούθησαν, αυτή που θα τη λέγανε, όπως είπα, εθνική οδό της τότε εποχής, έφτασαν στον Άπλιο σε 2 εβδομάδες. 440 χιλιόμετρα περπατώντας, κουρασμένοι, με οπλισμό, με οτιδήποτε που κουβαλούσαν, σε 2 εβδομάδες. Δηλαδή 30, 35, 40 χιλιόμετρα τη μέρα. Οι άλλοι, για άλλους λόγους, έφτασαν τον Άπλιο σε 40 μέρες. Έχουμε λοιπόν μια διαδρομή που έγινε σε 40 μέρες και έχουμε και μια διαδρομή που έγινε σε 15 μέρες
Άλλη στιγμή, με άλλη ευκαιρία, θα μιλήσουμε για ποιο λόγο η μία ήταν 15 και η άλλη ήταν 45 μέρες. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Οι δρόμοι είναι προσκυνηματικοί. Εγώ που έχω περπατήσει ένα κομμάτι αυτών των δρόμων, αλλά και κομμάτια στη Δωρίδα και στην Βιωτία, πηγαίνω όπου πηγαίνω, επειδή είμαι μεγάλης ηλικίας και κομμάτια όπως παλιά που ρωτάγαμε Μανούλα εσύ από πού είσαι, ποιος είναι ο πατέρας σου, έχεις κάποια σχέση με αυτό ή με εκείνο το μέρος. Συναντάω παντού, στην Δωρίδα, στην Άμφισσα, στην Ιταία, συναντάω ανθρώπους που λένε είσαι από το Μεσολόγγι. Στο χωριό μου ο γιος του δασκάλου λέει ότι ο πάπος του ξόμινε στο χωριό, φεύγοντας οι εξοδίτες, ήταν κουρασμένος, ήταν τραυματισμένος, βρήκε δουλειά, κάπου τον πήραν σόγακρο και ξόμινε. Σε όλη τη διαδρομή, από εδώ μέχρι τον Άπλιο υπάρχουν απόγονοι των εξοδιτών οι οποίοι έμειναν. Πολύ χαρακτηριστικό, οικογένεια Ψαρόμυαλου στη Λεβαδιά. Είχα μαθήτρια. Λέω μαθόν και τι λέει το Ψαρόμυαλο, λέει είμαστε από το Μεσολόγγι. Δεν το καταλάβατε, λέει από το Ψαρόμυαλο. Από πού είμαστε? Ψαρόμυαλοι είναι οι Μεσολογγίτες. Πηγαίνουμε λοιπόν και προσκυνάμε τις τοποθεσίες από τις οποίες περάσαμε και κάποιοι από εμάς ξόμιναν. Στην Απακτία υπάρχουν μνημεία. Μνημείο του εξοδίτη. Δηλαδή κάποιος πέθανε και τον έφτασαν δίπλα στον δρόμο, όπως γινόταν παλιά, και εκεί υπάρχει ακόμη το πρόχειρο μνήματο. Εκτός όμως από προσκυνηματική αυτή η δρομή, το αντιλαμβάνεστε εύκολα, είναι αναπτυξιακή. Περνάμε από περιοχές που δεν τις ξέρουν ούτε οι μανάδες αυτών που κατοικούσαν εκεί. Όλη η περιοχή που είναι η Παραευήνια, που ανεβαίνουμε πάνω προς τη γέφυρα της Αρτοτύπας και μετά τα χωριά δεξιά από τη γέφυρα της Αρτοτύπας καθώς μπαίνουμε στην Αυπακτία, είναι καταλημμένα. Δεν υπάρχει κανείς. Ο τρόπος που θα σχεδιαστούν και θα δημιουργηθούν οι δρόμοι θα φέρει κόσμο. Θα βάλει τα χωριά στο χάρτη. Αυτά που είδαμε εκεί είναι οι χάρτες που θα βγουν και θα σημαίνουν ότι εδώ έγινε κάτι σημαντικό. Πέρασαν κάποια στιγμή κάποιοι οι οποίοι ήταν ήρωες και τα χωριά οι κάτοικοι τους υποδέχτηκαν, τους έδωσαν κρασί, τους έδωσαν φαγητό. Στο Λιδωρίκι που τώρα έχει ξομείνει με 700 κατοίκους, αναφέρουν οι ιστορίες οι παλιές ότι οι εξοδίτες ήταν η πρώτη φορά που κάθισαν και τους πρόσφεραν κρασί και χόρεψαν. Είναι ο χορός των αντιλωμένων. Άρα λοιπόν, εκτός από τον προσκυνηματικό χαρακτήρα, τον ιστορικό χαρακτήρα, αυτοί οι δρόμοι θα δημιουργήσουν ανάπτυξη. Αναφέρω, το λέει ο διπλανός μου, που το κλέβω να το πω εγώ, ο Κώστας Ορμονόπουλος, ο οποίος είναι από το τύχιο της Δωρίδας. Κάποιος συμπατριώτης του και φίλος του ξεκίνησε την οργάνωση ενός δρόμου που δεν έχει κανένα ιστορικό χαρακτήρα. Το γύρο του τυχείου. Αυτή τη στιγμή στο τύχιο υπάρχουν σπίτια που νοικιάζονται για σύντομο χρόνο, αυτό που το λέμε Airbnb. Αν σας ρωτήσω, αν ξέρει κανείς το τύχιο, δεν το ξέρει κανείς. Λόγω των δρόμων το έμαθαν άνθρωποι και πηγαίνουν, νοικιάζουν, μένουν εκεί 2, 3, 4, 5 μέρες. Αυτός λοιπόν είναι ο χαρακτήρας ο αναπτυξιακός. Αναφέρθηκε ήδη από τον κύριο Παπα-Νικολάου και έχουμε ευχαριστήσει το Δήμο Μεσολογγίου που έθεσε όλη αυτή την οργάνωση υπό την αιγίδα του και επιπλέον υποσχέθηκε, εμείς έχουμε καθυστερήσει, ότι τα σημεία εκκίνησης των δρόμων, που πρέπει να πούμε ότι δεν ήταν η πύλη του Μεσολογγίου από την οποία βγήκαν οι εξοδίτες, ήταν ανοίγματα στις ντάπιες του Μακρύ, του Ρίγα και του Μονταλαμπέρ, που και τα τρία αυτά σημεία, οι τρεις αυτές τοποθεσίες, είναι στο ανατολικό τμήμα του σιδηροδρομικού σταθμού. Έχουμε πάει με τον Θανάση τον Σπυρόπουλο, τον Γιάννη τον Μακρύ, τον Θόδωρο τον Μυρονάκη, έχουμε σημαδέψει αυτά τα σημεία και περιμένει ο Δήμος Μεσολογγίου καλύτερα να βάλουμε πασάλους για να τοποθετήσει εκεί πινακίδες που να λένε δρόμοι ελευθερίας από το Μεσολόγγι στον Άπλιο, σημείο εκκίνησης, χιλιόμετρα 0. Αυτό και μόνο θα είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο και των εορτών της εξόδου, διότι η έξοδος έγινε από αυτά τα τρία σημεία. Ήταν ένα όνειρο που είχαμε, αυτή η χάραξη των δρόμων, η αδερφότητα των απογόνων των ελευθερών πολιορκημένων το 2010 είχε αφιερώσει την καθιερωμένη ετήσια εκδήλωσή της σε αυτό. Από πού έφυγαν, πού πήγαν
οι εξοδίτες. Και μάλιστα έχουμε κάνει και ένα μικρό βιβλιαράκι που μπορεί κανείς να το ζητήσει από τον κύριο Μακρύ να το πάρει. Αναφέρθηκε ήδη η μερίδα την οποία κάναμε με την χρηματοδότηση της περιφέρειας, μια μικρή μερίδα, γιατί ήταν κορονοϊός επιδημία, μικρή χρηματοδότηση. Από αυτή όμως τη μικρή χρηματοδότηση έχουμε ευχαριστήσει πολλές φορές την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Γίναμε ομάδα ABC 5 και ξεκινάμε αυτή την προσπάθεια. Ελπίζω να πετύχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις σημαντικές πληροφορίες. Στη συνέχεια, το λόγο θα πάρει ο κύριος Ιωάννης Μακρύς, πρόεδρος της Διεθνούς Αδελφότητας Απογόνων των Ελευθερών Ερωτημένων. Σεβασμιότατε, αξιότιμοι τοπικοί άρχοντες, κυρίες και κύριοι. Στην ολιγόλεπτη εισήγησή μου θα αναφερθώ σε ένα θέμα το οποίο γνωρίζω ως μελετητής, αλλά και για το οποίο είμαι φορέας στέρεης οικογενειακής παράδοσης. Και αυτό είναι το πρώτο κομμάτι της διαδρομής των εξοδητών. Η απόφαση της εξόδου στο δεύτερο μέρος της ήταν ένα ολοκληρωμένο στρατιωτικό σχέδιο, το οποίο προέβλεπε τον τρόπο με τον οποίο οι μαχητές του Μεσολογγίου θα κατάφερναν να περάσουν από τις εχθρικές οργανώσεις, οχυρώσεις, τους αμάχους και να τους οδηγήσουν στην ασφάλεια του βουνού. Πράγμα το οποίο δεν κατέστη δυνατό για άλλους λόγους. Έτσι λοιπόν, η απόφαση της εξόδου προβλέπει η έξοδος να γίνει από το ανατολικό μέρος του τείχους. Γιατί αυτό? Διότι η περιοχή εκείνη ήταν βαλτώδης, όπως λέμε εμείς οι ντόπιοι, ήταν γητσίκη στο μεγαλύτερο μέρος της και είχε σαν αποτέλεσμα να μην υπάρχουν οχυρωματικά έργα των εχθρών. Στη βόρεια πλευρά του τείχους ήταν το στρατόπεδο του Ιμπραήμ και στη βορειοδυτική ήταν του Χιταχή. Έτσι, η μόνη διέξοδος προς το βουνό ήταν η ανατολική πλευρά. Σημείο συνάντησης των διαφόρων σωμάτων που κατά την απόφαση θα έκαναν την έξοδο είχε οριστεί ο Αισιμιός. Ο Αισιμιός γιατί? Ο ένας λόγος βεβαίως γιατί είναι βόρειο-ανατολικά του Μεσολογγίου. Ο δεύτερος λόγος όμως είναι διότι από τον Αισιμιό, καβαλώντας το ζυγό πάνω από το Κουτσαχέρι, δηλαδή από τα άνερα στην αφορεσμένη βρύση και από εκεί στην μεγάλη ρίζα, έπεφτε κανείς στο μεγάλο ετωλικό μονοπάτι. Όταν λέμε μεγάλο ετωλικό μονοπάτι, εννοούμε την κύρια οδική αρτηρία που διέσχιζε την Ετωλία, έφτανε μέχρι την Δερβέκιστα και εκεί υπήρχε διακλάδωση, η οποία η νότια διακλάδωση πήγαινε προς Τριζόνια και προς Ναύπακτο, η ανατολική διακλάδωση πέρναγε από την ορεινή Ναυπακτία και κατέληγε στην ανατολική Ρούμελη και η βόρεια διακλάδωση οδηγούσε στο Απόκολο. Αυτός ήταν χοντρικά ο οδικός άξονας της εποχής εκείνης. Τι άλλα πλεονεκτήματα είχε αυτή η διαδρομή? Πρώτον, ήταν διαδρομή ορεινή, με αποτέλεσμα να μην είναι εύκολο να χτυπηθούν από Τούρκους. Η απουσία δε σημαντικών κέντρων πάνω στο μονοπάτι δεν είχε σαν αποτέλεσμα να μην υπάρχουν τουρκικές φρουρές στη διαδρομή, όπως υπήρχαν σε άλλα σημεία, όπως τα Κρασοβίτικα Καλύδια, ας πούμε. Άρα ήταν ένας δρόμος σχετικά ασφαλής. Και επίσης σπουδαίο, όπως βλέπουμε, δεν μου φαίνεται τώρα, όπως βλέπουμε στο χάρτη, από το Μεσολόγγι στο Αισιμιό στην Δερβέκιστα είναι μια ευθεία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι ο συντομότερος δρόμος. Και μην ξεχνάμε ότι αυτοί που αποφάσιζαν και σχεδίαζαν και αποφάσιζαν είχαν να διαχειριστούν
ανθρώπους εξουθενωμένους από την πείνα και τις κατοχίες. Άρα ήταν κύριο μέλημά τους να βρουν το συντομότερο δρόμο. Έτσι λοιπόν η έξοδος έγινε από το ανατολικό μέρος του τείχους, δεν κατέστη δυνατό να τηρηθεί το πρόγραμμα, το σχέδιο της αποφάσεως για πολλούς λόγους. Οι εξοδίτες, όσοι κατάφεραν να φύγουν λίγο έξω από το Μεσολόγγι, από 4 σώματα γίναν 2. Το ένα σώμα ήταν αυτό που όσων βγήκαν από την πόλη, μαχητών και αμάχων, και το δεύτερο σώμα ήταν της φρουράς της Κλείσοβας, το οποίο είχε διαταχθεί με την απόφαση να περάσει από το νησάκι ανατολικά του Μεσολογγίου, στη Μολόγα, στο Αρμυρικάκι, και από εκεί να κινηθεί παράλληλα προς τις υπόλοιπες φάλαγγες, λειτουργώντας προφανώς ως ανιχνευτές, γιατί από το σημείο που έγινε η έξοδος και ανατολικά επίσης δεν υπήρχαν εχθρικές εκκυρώσεις, υπήρχε όμως το Αιγυπτιακό στόμποχώρι και φοβόταν πιθανή επίθεση, όπως και έγινε. Έτσι, αυτά τα 2 πλέον σώματα, και ξέρουμε ότι ήταν 2 γιατί έχουμε το περιστατικό της επίθεσης του Μουστάφη, ήταν λοιπόν από διαφορετικούς δρόμους εκκινούνται αυτά τα 2 σώματα, συντήχθηκαν στον Εξημιό και από εκεί ξεκίνησαν τη διαδρομή προς την Δερβέκιστα, από τα σημεία εκείνα τα οποία στους παλιούς Μεσολογγίτες, στους παλιούς ετωλούς είναι γνωστά, γιατί ακριβώς επί αιώνες αποτελούσαν τον κύριο οδικό τους άξονα. Σας ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε με τον κύριο Αθανάσιο Σπυρόπουλο, πρόεδρο της Αρχαιολογικής και Ιστορικής Εταιρείας Δυτικής Στέρας Ελλάδος. Σεβασμιότατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριοι Αντιδήμαρχοι Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου, κύριοι εκπρόσωποι διαφόρων δήμων, κυρίες και κύριοι, η σημερινή εκδήλωση για τους δρόμους ελευθερίας των εξοδιτών στην πορεία τους από το Μεσολόγγι μέχρι τον Άπλιο είναι κορυφαία σημασίας για την Ιερά Πόλη του Μεσολογγίου, γιατί στοχεύει στην ανάδειξη ενός σημαντικού επεισοδίου των ιστορικών γεγονότων που συνδέονται με την έξοδο του Μεσολογγίου, που μέχρι σήμερα είναι ελάχιστα γνωστό ακόμη και στην τοπική κοινωνία. Θα αποτέλεσε δε την απαρχή αποκατάστασης και άλλων εκκρεμωτήτων στην Ιερά Πόλη που σχετίζονται με τα ιστορικά γεγονότα της περίοδου εκείνης, των πολιορκιών και της εξόδου που συγκλώνησαν την ανθρωπότητα και συνέβαλαν αποφασιστικά στην απελευθέρωση των Ελλήνων από το τουρκικό ζυγό. Η ανάδειξη των ιστορικών διαδρομών των εξοδιτών από το Μεσολόγγι μέχρι τον Άπλιο αποτελεί κορυφαία πράξη και αποπληρωμή ενός τεράστιου χρέους της σημερινής γενιάς προς τους προγόνους μας για την προσφορά τους στην πατρίδα. Οι δρόμοι ελευθερίας, εκτός του μεγάλης σημασίας αθλητικού γεγονότος, θα συμβάλλουν και στην ανάδειξη του σημαντικού πολιτιστικού αποθέματος, ιστορικού, αρχαιολογικού, εκκλησιαστικού, περιβαλλοντολογικού κλπ. Των περιοχών των διαφόρων νομών από τους οποίους διέρχονται. Ειδικότερα στο νομό Αιτωλοκαρνανίας, και αφού ασφαλτοστρωθεί το εναπομείναν τμήμα Κουτσοχέλη Παραδείσι, 10 χιλιόμετρα περίπου, πρόκειται για χωματόδρομο που είναι βαθός στα αυτοκίνητα σήμερα, αλλά πρέπει να ασφαλτοστρωθεί. Το υπόλοιπο τμήμα μέχρι το Θέρμο είναι ασφαλτοστρωμένο. Θα μπορεί έτσι, χωρίς καμιά συντήρηση όλο τον χρόνο
να πραγματοποιείται η πολιτιστική σύνδεση της Ιεράς Όλεως του Μεσολογγίου με το Θέρμο, έδρα της Ιτωλικής Συμπολιτείας στην αρχαιότητα, και η διασύνδεση των σύγχρονων αρχαιολογικών μουσείων Μεσολογγίου και Θέρμου. Θα συμβάλλει δε στην υλοποίηση του αναμορφωμένου χωροταξικού πλαισίου ανάπτυξης στον νομό Καρδανίας της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος, που προβλέπει πολιτιστικό άξονα μεταξύ των πόλεων Μεσολογγίου, Ναπάκτου και Θέρμου και Ναπάκτου. Στη διαδρομή αυτή των εξοδητών βρίσκεται και η ανάληψη που έγινε η πρώτη διανυκτέρευση των εξοδητών στην πορεία τους προς τον Άπλιο. Εκεί ο αθλητικός αυτός αγώνας μπορεί να συνοδεύεται και με πολιτιστικές εκδηλώσεις που θα συμβάλλουν στην οικονομική ενίσχυση της περιοχής που έχει μεγάλη ανάγκη. Το ίδιο θα συμβεί και στους υπόλοιπους ιστορικούς χώρους, σε όλους τους νομούς που βρίσκονται στη διαδρομή μέχρι τον Άπλιο. Η επίτευξη του στόχου καθιέρωσης ετήσιων αθλητικών αγώνων στο Μεσολόγγιο μέχρι τον Άπλιο πρέπει να αποτελέσει κορυφαία επιλογή της πολιτείας και μεγάλη πρόκληση για την Δυτική Ελλάδα, και οι τοπικές κοινωνίες και η πολιτεία να τον ενστερνιστούν και να τον υποστηρίξουν, αφού θα συμβάλλει στην οικονομική ανάπτυξη των περιοχών από τις οποίες διέρχονται. Η προσπάθεια επίτευξης του στόχου του μεγάλου αυτού αθλητικού γεγονότος από Μεσολόγγι μέχρι τον Άπλιο αποτελεί για μένα μια ιδιαίτερη ικανοποίηση, διότι με την ευλογία και τη βοήθεια του Θεού είχα τη μεγάλη τιμή να είμαι 4 φορές νικητής περιφερειακών μαθητικών αγώνων της Παραμαϊκής Σχολής. Δεν έχω πληροφορηθεί μέχρι σήμερα αν υπήρξε άλλος. Σας ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια καλείται ο κύριος Δημήτριος Πλεαρινός, πρόεδρος του Συλλόγου Ορθοδικαστικών Αυταρχίας, να πάρει το λόγο. Σεβασμανεύονται, κύριε Αντιπροεδράρχα, κύριε Αντιδήμαρχε, εκπρόσωποι δημοτικών αρχών, φορέων και συλλόγων, κυρίες και κύριοι, ως ελάχιστος όρων μέσα σε ένα τόσο ευρύ σχήμα επιφανών εκπροσώπων, ειδικών επιστημόνων και δημοσίου νόσου και ιδιωτικών φορέων, αισθάνομαι την ανάγκη να εκφράσω τις ευχαριστίες μου για την τιμή της αποδοχής της παρουσίας μου στη σημερινή εκδήλωση. Αισθάνομαι υπέροχος μια ευρύτερη προσπάθεια που αποσκοπεί στην αναβάθμιση του τόπου μας, που αγωνίζεται κατά το μέτρο των δυνατοτήτων του για την ανάδειξη και θεραπεία των προβλημάτων του, τη βελτίωση του ιδιωτικού επίπεδου, την οικονομική του αναβάθμιση, την τουριστική του προώθηση, την ανύψωση του πολιτιστικού του επίπεδου. Αισθάνομαι επιτακτική την ανάγκη όπως κάθε Έλληνας της ανιδιοτελούς προσφοράς προς το ξεχωριστό του το τόπο που είδαμε το φως της ζωής όλοι μας και που κατά θαυμαστό τρόπο κληρονομήσαμε. Οι πρόγονοί μας έδωσαν πρόθυμα στη ζωή τους για να μην παραχωρήσουν στη πιθανή της τον εχθρό, γη και είδωρ κατά τη γνωστή της πάσης έκφραση. Και εν προκειμένου, οι προ 200 ετών κάτοικοι της Μεσολογγίτης, οι απροσκύνητοι εκείνοι υπερασπιστές της, δεν την παρέδωσαν να μαχητή. Παρέδωσαν μόνο την ελπίδα. Διέσαν βουνά, χαράδρες, νεροσυρμές, γκρεμούς και καταράχια, πένγητες και αποστιωμένοι, όχι για να περισσώσουν αυτά τη ζωή τους και την αξιοπρέπεια τους, αλλά για να διεκδικήσουν μέχρι ασκάτων διαπληρώς και συντήρουν την ελευθερία τους. Συμφιλιώθηκαν με το θάνατο, περνώντας μέσα από τη φωτιά, απολυτρώνει στήθους με στήθους για να διαφυλάξουν και την παραδώσουν στους επόμενους και σαν πρώτα πληρωμένοι. Οι υπεράνθρωποι ελεύθεροι πολιοκειμένοι, αφού τρασκέλισαν τον τάφρο, τα κουκοτράχυλα καστανοχώρια του ζυγού, τις γκρεμίλους του αποκόρου, διάβηκαν και το κεφίρι το μυθικό λικόρεμα αυτό της Αρτοτήμας. Ας αφήσουμε να τα πει καλύτερα ένας από αυτούς που μας άφησε και γραπτό αυτό το άγγισο που άλεμα ζωής και θανάτου, για να μην το ξεχνάμε. Εν το σούτο ο πόλεμος εισέχει,
εις το μεσημβόλι εξακολουθούσε ακατάπαυστα έως τα 3 ώρες της ημέρας, όπου διέβαινε την γέφυρα της Αρτοτήβας και πλέον δεν ακούγαμε τίποτε. Ενωμένη η φρουρά του Μισθολογίου με το έξω στράτευμα, διακρίνουν το από το αγριεμένο πρόσωπο και ο χρόνο από την ισχυρότητά του, από το εμετωπισμένα φορέματα, από τις βολιές που έφερε διάφορα μέρη των ετοιμάτων τους, από τα κόκκινα και λιγωμένα μάτια, από τα αχτένιχτα μαλλιά του προκηρυκτισμένα και από το καλορασπουμένα φορέματα και φουστανέλες. Στην γέφυρα αυτή της Αρτοτήβας είχε πλέψει ο Καραϊσκάκης παρατηρητάς να ειδούν οποίοι εσώδησαν και πόσοι. Διαβάζει στη γέφυρα και ανεβαίνοντας να περάσαμε τα καντέλια και να φτάσουμε στον Πλάτωνο, άρχισε ένας βομβουλισμός, ένας άνεμος σφοδρός και μια βροχή επεταραγδαία. 3 ώρες ακατάπαυστα. Έως όταν φτάσαμε στον Πλάτωνο, δεν έπαψε νοικοκυρία. Κατά τις 15 Απριλίου αφήσατε στην υγεία στον Καραϊσκάκη, αναχωρήσαμε. Στις 16 Απριλίου φτάσαμε στην Κοκοτεινά. Πόσο παραστατικά μας τα λέει ο Νικόλος Κασομούλης, ο Μακεδόνας αγωνιστής, ήταν παρόν σε εκείνη τη μοναδική, τη μεγαλειώδη στιγμή της μοίρας και του ολέθρου. Εμείς δεν υπήρχαμε τότε γι' αυτό και δεν δικαιούμαστε κριτικής. Δεν δικαιούμαστε να αμφισβητούμε αυτά που οι αγωνιστές εκείνοι έζησαν και είδαν, η διεσόμαση, αυτά που έγραψαν με το χέρι τους και τη ζωή τους. Προσωπικά τους ακολουθώ διαλύτως 20 και πλέον χρόνια. Θεωρώ το χρωστό σε εκείνους και τους γονείς μου που τους είχαν μια ολόκληρη ζωή σημαία και πρότυπο. Και οι φιλέλληνες τους χρωστάμε πολλά, γιατί μας βήθησαν δίνοντάς μας και τη ζωή τους. Σε εμάς απομένει να διατηρήσουμε, να περιφρονήσουμε και να μεταδώσουμε στους αποκόνονους και στόσο θέλουν να ξέρουν την αλήθεια. Όσα μάθαμε από τους πρωταγωνιστές της ιστορίας μας, διατηρώντας τα ανώθευτα, μακριά από μεθοδεύσεις και ιδιοτέλειες. Τότε η δόξα του Μισθολογίου θα λάμει και θα μισθολογεί για πάντα. Τότε η Ιερά Πόλη θα παραμείνει ιερή, ορόσημο ελευθερίας και αυταπάρνησης στον παγκόσμιο χάρτη. Αυτά θαυμαστά μεγαλούνια μιας φυλής της ελληνικής, που χάρισε στους λαούς το φως του πολιτισμού της, τη μοναδικότητά της, την πνευματική της υπεροχής, την έννοια της τιμής και του μέτρου. Όχι μόνο επενετή, αλλά και επιβλημένη και οφειλόμενη η σημερινή μας συνάντηση. Εξίσου, οφειλόμενη και έκφραση ευχαριστειών προς τον πρόεδρο της Διεθνούς Ακαδημίας Ελευθερίας και αξιότιμο κύριο Κωνσταντίνο Καρκανιά, τον ακάματο και επιφανή Μεσολογίτη και τους συνδιοργανωτές για την υποδηματική, την άψη συνεργασία κατά διάρκεια υπό την αιγύδα της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας πρωτοβουληθήσεις την 5-12-21 εμπειρίες με θέμα δρόμοι ελευθερίας, μονοπάτι εξοντετών Μεσολόγγι και Νάπολη. Οφείλω να ομολογήσω ότι το έναγμα των επικοσαετία και πλέον προσπαθειών μου για την ανάσταση από τη λύθη της ακριβού διαδρομής που ακολούθησαν οι κυνηγημένοι και βασανισμένοι εξουδίτες του Μεσολογγίου, για το τμήμα γέφυρα Αρτοτήβας Καγγέλια, όπου είναι το νηφορικό μονοπάτι με πολλές τρεφές που οδηγεί στο χωριό Αρτοτήβα, σημερινό Αφραδόκαστρο και τη ηλικία στο Πλάτανο, μου προκάλεσε το ενδιαφέρον μιας ομάδας ξένων περιηγητών που περιέρχονταν και για δεύτερο συνεχές καλοκαίρι την Αυπαχθία και ειδικά την περιοχή της Αρτοτήβας Πλατάνο, με σκοπό να γνωρίσουν την ιστορική γέφυρα της Αρτοτήβας και τον Πλάτανο, όπου ανάρρωνε ο Καραϊσκάκης και το συνάντησε την Εξουδίτης. Αυτό μου έδειξε τον δρόμο και μου έδωσε την ευκαιρία και την χαρά να είμαι εδώ μαζί σας σήμερα, αγαπητοί συμμετέχοντες, σε αυτόν εδώ τον αγώνα, τον οποίο συνυπογράφουν 15 πολιτιστικοί σύλλογοι και πρόεδροι κοινοτήτων Οργής Ναυπαχθίας, τους οποίους και εκπροσωπώ. Μια όρατη σιωπηλή λιτανία περιβάλλει το ευλογημένο ορονάκι του Μισθολογίου. Κάθε τέτοια υποθήκηκα. Οι ψυχές των ηρωικών υπερασπιστών του, των Αγίων εκείνων ψυχών που στάθηκαν όρθιες προσπαθώντας το ωραίο και το αληθινό και που στοιχιώνουν και θα στοιχιώνουν εσαΐ αυτόν τον αιματοποτισμένο και γερμένο τόπο. Καιρό να σκουμποθούμε και να συνάξουμε τα στέλια μας και εμείς και τα παιδιά μας. Τι θα αφήσουμε αλήθεια στην κληρονομιά? Τα παιδιά μας γνωρίζουν ποια είναι. Από που ήρθαν και αλλιώς που πάνε. Όποιος την κατέχει την ιστορία του είναι κατεδεχμένος να την ξαναζήσει. Αλήθεια, υψώνοντας τα μάτια της καρδιάς και της ψυχής, ανοιχνεύοντας τα κρυφά μονοπάτια της ουράνιας πολιτείας, τις εθέρες μορφές των ελεύθερων πολιοκειμένων, των εξωτητών, 200 χρόνια μετά τη θυσία τους, πώς θα τους κρίσουνε? Εξαγόρασαν με το αίμα τους τα 200 χρόνια ελευθερίας μας και εμείς ακόμα ψάχνουμε να βρούμε τα χνάρια που άφησαν στην πορεία τους στη μοναδική, την επανάληψη. Καιρός λοιπόν να ακολουθήσουν δεν είναι ακατόρθωτο, έστω και τώρα, το σημαδεμένο με το αίμα τους μονοπάτι που χαράχτηκε από τον ελέητο πάρεμά τους μεταξύ ζωής και θανάτου για το ακριβόνιο της ελευθερίας, την αέριλη και πληγωμένη προσδοκία της ζωής. Η παρουσία μας σήμερα εδώ
σημαίνει ότι δεν χάθηκαν όλα. Να γίνει επιδίωξη όλων μας και να αποτελέσει το σπαθί και το καρπεφίλι της κοινωνικής επαναχάραξης του μονοπωλίου των εξωτερικών του Μεσολογγίου, την ανάσταση του χρέους στις ψυχές των γενεών που ακολουθούν μπροστά στην αναγέννηση, ο φλογερός κήρυκας του προομηρικού ονείρου και αέρα μεσολογγίου της πηγικής προς της Παλαμάς, που βρίσκεται, είμαι σίγουρος γι' αυτό, ανάμεσά μας απόψε. Ας ακούσουμε την υπουθήκη του, την πνευματική του παρακαταθήκη, την τιμωρία του. Χρωστάμε όσους πέρασαν, θα έρθουν, θα περάσουν. Ορθοί θα μας δικάσουν, οι αγέννητοι νεκροί. Σας ευχαριστώ που κάνετε. Ευχαριστούμε πολύ. Στη συνέχεια, τον λόγο θα πάρει ο κ. Κωνσταντίνος Αντωνόπουλος, εκ μέρους της Ένωσης Δωρεών Επιστημονών. Σεβασμιότατε, αξιότιμες κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Είναι γνωστό ότι δεν υπήρξε μία και μοναδική διαδρομή των υπερχριστών του Μεσολογγίου μετά την έξοδο. Οι εξοδίτες, ακολουθώντας τους δρόμους ελευθερίας προς τον Άπλιο, πέρασαν και από την Δωρίδα, αφήνοντας ανεξίτηλο το χνάρι τους στην νεότερη ιστορία. Στην εισήγησή μου εστιάζω στο τμήμα της πορείας των εξοδιτών από Λουμποτινά, σημερινή Άνω Χώρα, μέχρι Σάλωνα, σημερινή Άμφισσα, καθώς και στην πορεία του σώματος των μεσολογητών στα τμήματα που διέρχονται από τη Δωρίδα. Πρέπει να πω ότι είναι μεγάλη μας τιμή ότι συμμετέχουμε στην Επιτροπή αυτή που θα διοργανώσει τους δρόμους ελευθερίας και τους ευχαριστούμε πολύ για αυτό τους φίλους μας εκλογικούς. Όσοι γνωρίζουν την μορφολογία του εδάφους, των διαδρομών που ακολούθησαν, οι μαχητές μπορούν να κατανοήσουν την τεράστια προσπάθεια που κατέβαλαν για να διασχίσουν τα δύσβατα περάσματα των Καραβάρων και της ορεινής Δωρίδας. Εύκολα μπορούμε να συμπεράνουμε ότι στην κατάσταση που ήταν, ποτέ δεν θα επέλεγαν να αφήσουν την ασφαλή διαδρομή που γνώριζαν και να ακολουθήσουν οι ηγέτες τους και να επιλέξουν περιττές και δύσκολες διαδρομές, πολύ περισσότερο να εμπλακούν εκ νέου σε μάχες με Οθωμανούς. Στην Άνω Χώρα συναντήθηκαν στις 16 Απριλίου πρώτη φορά μετά την έξοδο με τις δύο άλλες ομάδες, όπως αναφέρει ο Κασομούνης. Στις 19 Απριλίου οι δύο πρώτες ομάδες, ενωμένες πλέον, έφυγαν από την Άνω Χώρα με κατεύθυνση προς Πενταγιούς Δωρίδος. Στις 20 Απριλίου έφυγαν από Πενταγιούς με κατεύθυνση προς την Δωρίκη, όπου έφτασε το Σούρπο της 20 Απριλίου. Στις σημειώσεις των ενθυμάτων του Κασομούλη, ο Βλαχογιάννης αναφέρει: η παράδοση λέει πως χόρεψαν και όλα οι γενναίοι. Πρώτη φορά για κρασί, ύστερα από την έξοδο. Η θερμή φιλοξενία στους μαθητές του Μεσολογγίου, η αναγνώριση του αγώνα και της θυσίας τους, η παρηγοριά κατά βάσανά τους και η πίστη των δωρεαίων στη συνέχιση του αγώνα για ελευθερία λειτουργήσαν ως βάλσαμο στις ψυχές τους. Για τον λόγο αυτό εκτιμώ ότι οι εμπειροπόλεμοι και σκληροί αυτοί μαχητές χόρεψαν το χορό των παρτικών με τους δωρεείς στο Λιτορίκι, όπως αναφέρουν ο Γεώργιος Τερτσέτης στο ποίημά του «Ο χορός των παρτικών» και ο Ιωάννης Βλαχογιάννης στο ιστορικό του διήγημα «Αστραπόκαλο». Αυτό έγινε ως δείγμα υψηλού συμβολισμού τόσο για την υποδοχή και προσφορά τους, όσο και το αγωνιστικό ηθικό των Ελλήνων. Πρέπει να σημειωθεί ότι από την αρχή μέχρι το τέλος της μακράς αυτής πορείας προς τον Άπλιο δεν αναφέρεται κάποιο ανάλογο περιστατικό. Από το Λιτορίκι, οι εξοδίτες έφυγαν στις 20 Απριλίου και κατευθύνθηκαν προς Άμφισσα περνώντας από το χωριό Καρούτας. Από το διάσελο έλαβος των Καρουτών καθημόντησαν και έφτασαν στα Σάλωνα στις 21 Απριλίου με τελικό προορισμό τον Άπλιο. Μεσολογίτες ερευνητές, όπως ο στρατηγός Νικόλαος Κολόμβας και άλλοι, υποστηρίζουν ότι το σώμα των Μεσολογιτών κατευθύνθηκε ανατολικά προς το τριζόνια της Δωρίδας, που την εποχή εκείνη έπαιζαν σπουδαίο ρόλο. Κατοικούνταν από Έλληνες, που διέθεταν διάρκεια, στα οποία εκτιμούν ότι επιβιβάστηκαν για να διεκπαιρεωθούν στη Βοστίτσα, σημερινό Αίγυπτο. Εκτιμώ ότι για λόγους στρατιωτικής τακτικής έπρεπε σε κάθε περίπτωση να επιλέξουν την πλέον ασφαλή διαδρομή, χωρίς τον κίνδυνο να εμπλακούν σε νέες συγκρούσεις με τους Οθωμανούς. Πιθανά να μεταφέρθηκαν κάποιοι που δεν μπορούσαν να συνεχίσουν στην ιερά μονή Βαρνάκοβας, που την εποχή εκείνη ήταν σημαντικό κέντρο εφοδιασμού και ορμητήριο των επαναστατημένων Ελλήνων. Από τη μέχρι τώρα έρευνά μας για τη διαδρομή των Μεσολογιτών
εντοπίσαμε κάποιες καταγραφές για την πορεία τους, με αναφορές στην περιοχή των Μαραζιών, σημερινό Δαχτοχώρη, της Ξυλογαϊδάρας, σημερινής Καλυθέας και Τριζωνίων. Ενδεικτικά σε ποιητική καταγραφή. Αναφέρεται, πέρασαν στράτες και μονοπάτια, βουνά και καταράχια και έφτασαν εκεί, ψηλά στα Μαραζιά, που δεσπόσει πλάτα τους. Κατά εις καθίσανε όλοι κατατρεγμένοι τριγύρω του πλατάνου τη ρίζα. Με επιτόπια έρευνα εντοπίσαμε το μεγάλο πλάτανο στην πλατεία των Μαραζιών, που σήμερα έχει περίμετρο 10 μέτρα. Μπορείτε να αντιληφθείτε πόσο παλιός είναι. Ο Σκούρας τους Μολογά, προβολήστε τον κατήφορο, και εγώ φωτιά θα ανάψω. Η σημαδούρα από εκεί θέλει να πάει το μήνυμα στους Μωραΐτες και απετάνιους του λόγου και τους Κινήτες. Τους πήρε μέρα να διαβούν το κατήφορο και την Ξυλογαϊδάρα. Μπροστά μας ξεπετάγεται λεβέντης αγροτωμένος ο Χρήστος Τσούλος, Μεσολογγίτης ή Τσαούσης, τους Μολογά. Αυτός χαμπέρι θα προσμολογήσει. Ωραία αδέρφια μου, οι Μωραΐτες της φωτιάς πήραν μήνυμα. Εκεί στο Τριζωνίου, τη δυτική πλευρά, στο πλημμυρά σπηλιά, εκεί θα τα μαθείτε. Από εκεί θα σας βγάλει, εκεί που αφήνει ο ποταμός Φίνικας, απέναντι τα νερά. Εκεί θα πατήσετε στεριά, εκεί θα βρείτε τους λόγους τους Κινήτες, εκεί ψωμί θα πάτε, εκεί νερό θα πείτε. Με επιτόπια έρευνα εντοπίσατε τη σπηλιά στη δυτική πλευρά των Τριζωνίων, η οποία λόγω των καταπτώσεων από τους σεισμούς έχει προσδοθεί στο μεγαλύτερο μέρος της. Οι λαϊκές αυτές καταγραφές, ανεξάρτητα από την απόλυτη ακρίβεια των γεγονότων, αποτελούν ένα στοιχείο για την πορεία των Μεσολογγιτών από την περιοχή αυτή, που ήταν ήδη γνωστή στους επικεφαλείς του σώματος. Η ακριβής πορεία του σώματος των Μεσολογγιτών εξακολουθεί να είναι ζητούμενο και να έχει ερευνητικό ενδιαφέρον. Αγαπητοί φίλοι Μεσολογγίτες, πραγματοποιήσαμε επιτόπια έρευνα για την κατάσταση του δρόμου ελευθερίας από άλλο χώρα μέχρι Άμψα, με άριστους γνώστες του παλιού οδικού δικτύου καθώς και των επιμονικών δρόμων της περιοχής. Διαπιστώσαμε ότι οι παλιοί δρόμοι σε αρκετά τμήματα είναι σε σχετικά καλή κατάσταση. Σας δείχνω εδώ με τους δρόμους τους παλιούς. Βλέπετε εδώ ότι οι παλιοί δρόμοι τέρνονται με κάποιους καινούριους δρόμους. Αυτός είναι παλιός δρόμος. Να υπολογίσετε από αυτόν περίπου 20 μέτρα παραπάνω είναι ο καινούριος δρόμος. Αυτή είναι η παλιά στράτα. Και αυτή επίσης πηγαίνει από τις Καρούτες στον Έλατο. Ο παλιός δρόμος είναι 20 μέτρα παραπάνω. Αυτό εδώ, αυτή η φωτογραφία είναι ο παλιός δρόμος. Και αυτός είναι ο παλιός δρόμος. Όπως αντιλαμβάνεστε, εδώ ήταν δρόμος πλακοστρωμένος. Τώρα είναι διαλυθεί όλα. Εδώ είναι τα Τριζώνια από τα Μαραζιά. Όπως βλέπετε, το δεξιό μέρος είναι η σπηλιά του Λιουρά και ακριβώς απέναντι είναι ο λόγος. Οι πορείες των εξοδητών, καθώς και των Μεσολογγιτών από άλλο χώρα που άμψαν, ακολουθούν τον βασικό δρόμο που χρησιμοποιούσαν την εποχή εκείνη για τις μετακινήσεις τους και η κάρτα της Λωρίδας. Σε αρκετά τμήματα η χάραξη, όπως σας έδειξα, συμπίπτει τόσο με τον παλιό δρόμο και στα περισσότερα έχουν σχεδόν παράλληλη κατεύθυνση. Οι χαράξεις πάνω στους παλιούς δρόμους είναι στα περισσότερα τμήματα χωματόδρομοι σε καλή κατάσταση. Σε ορισμένα σημεία χρειάζεται συντήρηση μικρής κλίμακας που μπορεί να πραγματοποιηθεί με τη βοήθεια των περιφερειών και των Δήμων. Σε κάθε περίπτωση προσφέρονται για ποικίλες δράσεις όπως πεζοπορικές διαδρομές, ποδήλατο βουλού κλπ. Εκτιμώ ότι με όχημα το σεβαστό σε όλους όνομα του Μεσολογγίου και την κατάλληλη οργανωτική προετοιμασία υπάρχει η δυνατότητα οι δρόμοι ελευθερίας να αποτελέσουν ένα ιστορικό, εκπαιδευτικό, περιβαλλοντικό, ιστορικό και αθλητικό γεγονός και συνάμα αναπτυξιακό, ώστε το έτος 2026 στο πλαίσιο των 200 χρόνων από την έξοδο του Μεσολογγίου και την πορεία στον Άμβιο να είναι ένα δρόμενο το οποίο θα έχει μεγάλη επίκριση. Η επιτυχία αυτού του εγχειρήματος θα αποτελέσει το εφαρτήριο για την καθιέρωση της ιστορικής αυτής διαδρομής ως μιας από τις σημαντικότερες πεζοπορικές διαδρομές της χώρας μας, με ελληνικές και διεθνείς συμμετοχές, σε ετήσια βάση και πολλαπλές δραστηριότητες στη διάρκεια της πορείας, αλλά και γενικότερα ως τη διαδρομή πεζοπορίας καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου από οργανωμένες ομάδες ή μεμονωμένους πεζοπόρους. Ανέφερε στην αρχή ο αγαπητός φίλος Κώστας Καρκανιάς για το Τύχιο. Το Τύχιο έχει αυτή τη στιγμή 26 κατοίκους μόνο. Στις εκδηλώσεις που κάνουμε στο Τύχιο Race, κάνουμε αγώνες δρόμου, αγώνες από το Τύχιο μέχρι τους Λευκούς και επιστροφή, συμμετέχουν 700 αθλητές, ποδήλατο βουνού, όχι μόνο τους, με άλλους φίλους.
Και αυτή τη στιγμή ένα μικρό χωριό, το φέρνω ως παράδειγμα, έχει 65 κρεβάτια ελληνική. Για όλο τον χρόνο. Άρα λοιπόν είναι ένα παράδειγμα να φέρω. Μπορεί αυτό να αποτελέσει ένα γεγονός για όλους τους νομούς και να ωφεληθούν όλα τα χωριά από την δράση αυτή, πέρα από το ιστορικό, εκπαιδευτικό και περιβαλλοντικό του αποτύπωμα που θα αφήσει. Ευχαριστούμε πολύ. Στη συνέχεια καλείται ο κύριος Γιώργος Γιαννάκης, τεχνικός υπεύθυνος της διοργάνωσης από το Δρομικό Σύλλογο Αθηναίων Διαδρομής. Αλλά το λέω. Σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Αντιδήμαρχε, αξιότιμοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, εκπρόσωποι των συλλόγων δρομικών και πολιτιστικών, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου και σας δηλώνω ότι αισθάνομαι μεγάλη τιμή που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Είναι ένα ιστορικό γεγονός και έχω αρκετή ευαισθησία στους δρόμους που έχουν ιστορικό υπόβαθρο. Είμαι ο άνθρωπος που έφτιαξε τον αυθεντικό Φιλιππίδιο δρόμο, όπως ανέφερε ο κ. Καρκανιάς στην αρχή. Ένα δρόμο πάρα πολύ δύσκολο και νομίζω ότι μπορώ ή θα προσπαθήσω, για να είμαι πιο έτσι, θα προσπαθήσω με όλες τις δυνάμεις να βοηθήσω όσο μπορώ, καταθέτοντας την εμπειρία μου στην ομίγυρη εδώ. Θα είμαι όμως λίγο αιρετικός. Θα ήθελα να σας πω ότι το να κάνουμε πολλούς δρόμους θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θεωρώ ότι πρέπει να κάνουμε τις παραδοχές μας και να κάνουμε έναν δρόμο, έναν αγώνα. Επίσης, καταλαβαίνω ότι στο μυαλό της ομάδας είναι να κάνουμε έναν δρόμο μη ανταγωνιστικό, το οποίο όμως δεν θα έχει πάρα πολύ διεθνές ενδιαφέρον. Το διεθνές ενδιαφέρον είναι να είναι ο αγώνας ανταγωνιστικός, να είναι κανονικός αγώνας. Αυτός ο αγώνας λοιπόν μπορεί να έχει δύο σημαντικά πλεονεκτήματα για διεθνείς συμμετοχές. Το ένα πλεονέκτημα είναι το ιστορικό του υπόβαθρο, βέβαια, που οι ξένοι, αν το σπρώξουμε κατάλληλα, είναι σημαντικό πλεονέκτημα. Επίσης, μπορεί κάλλιστα, αν κάνουμε τον δρόμο χωρίς τα πλοιάρια, να κάνουμε τον δρόμο στεριανό μέχρι τον Άφλιο, μπορεί κάλλιστα, πρόχειρους υπολογισμούς έχω κάνει μέχρι τώρα, αλλά μπορεί κάλλιστα να είναι ο μεγαλύτερος αγώνας επί ανοιχτής οδού στον κόσμο. Και αυτό είναι κάτι που επίσης θα τραβήξει πάρα πολύ κόσμο να θέλει να τρέξει στο μεγαλύτερο αγώνα επί ανοιχτής οδού στον κόσμο. Και πάλι σας ευχαριστώ που είμαι εδώ και σας υπόσχομαι ότι θα καταβάλω τις δυνάμεις μου για την επιτυχία του σκόπου σας. Εμείς ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας και για τις σημαντικές παρεμβάσεις σας. Κλείνοντας την παρουσίαση του Δρόμου Ελευθερίας, θα θέλαμε μια παρέμβαση από τον κύριο Δημήτριο Ριγογιάννη, Σύμβουλο Εκπαίδευσης Φυσικής Αγωγής σε Τολοκαρνανίας και Λευκάδας. Σεβασμιότατε, αξιότιμοι παρευρισκόμενοι. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή συμμετέχω στη σημερινή εκδήλωση, μια πρωτοβουλία που μας υπενθυμίζει πως η ιστορία, ο πολιτισμός και η φυσική αγωγή μπορούν να συνυπάρχουν αρμονικά, διαμορφώνοντας μια ολιστική παιδαγωγική εμπειρία. Οι δρόμοι των εξοδιτών, οι δρόμοι της ελευθερίας, δεν είναι μόνο μια διαδρομή μνήμης, αλλά και ένα σύμβολο δύναμης, αγώνα και ελευθερίας που μπορούμε να μεταδώσουμε στις νεότερες γενιές. Οι πορείες των εξοδιτών είναι ένα θέμα που απασχολεί την Ακαδημία από χρόνια, γιατί αποδεικνύει την αδάμαστη λαχτάρα των πολιορκημένων για ελευθερία. Η φυσική αγωγή δεν περιορίζεται στο σχολικό πρόγραμμα, ούτε στα στενά όρια της άσκησης και του αθλητισμού. Είναι ένας ζωντανός φορέας αξιών που καλλιεργεί τη συλλογικότητα, την ανθεκτικότητα, τη γνώση του εαυτού και της ιστορικής μας κληρονομιάς.
Μέσα από τη σύνδεση της κίνησης με τη μνήμη και την ιστορική διαδρομή, οι μαθητές μας θα έχουν την ευκαιρία να βιώσουν την ιστορία με τρόπο βιωματικό και ουσιαστικό. Ο Σύμβουλος Εκπαίδευσης αισθάνομαι την ευθύνη να προωθώ δράσεις που ενισχύουν την εκπαίδευση πέρα από τους τύπους της τάξης, φέρνοντας την ιστορία κοντά στους νέους μέσα από τη συμμετοχή, τη φυσική δραστηριότητα και τη βιωματική μάθηση. Μέσα από τέτοιες πρωτοβουλίες τους εμπνέουμε να αντιληφθούν τη φυσική αγωγή ως ένα ταξίδι γνώσης, μνήμης και αξιών. Συγχαίρω τους διοργανωτές για την πρωτοβουλία και εύχομαι ευόδοση των στόχων που έχουν θέσει. Δηλώνω δε αμέριστος αρρωγός σε οτιδήποτε μου ζητηθεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Λίγο πριν κλείσουμε, θα θέλαμε να καλέσουμε στο βήμα για σύντομο χαιρετισμό τους εκπροσώπους των δρομικών συλλόγων με Λέαρος αρχικά, ο οποίος είναι αθλητικός γυμναστικός όμιλος Μεσολογγίου. Παρακαλώ την κυρία Όλγα Αλεξανδροπούλου για ένα χαιρετισμό. Όλους. Επιτρέψτε μου πρώτα να συστηθώ. Εκπροσωπώ ένα νεοσύστατο αθλητικό σωματείο με την επωνυμία Αθλητικός Γυμναστικός Όμιλος Μεσολογγίου Μελέαρος, που ελπίζουμε να διαδραματίσει κάποιο ρόλο στα αθλητικά δρόμενα της πόλης μας και όχι μόνο. Συγχαρητήρια σήμερα στους φορείς της πολύ ενδιαφέρουσας εκδήλωσης με το εξαιρετικό και για τους περισσότερους άγνωστο θέμα δρόμων ελευθερίας, που αναφέρεται στα μονοπάτια που ακολούθησαν οι πρόγονοί μας εξοδίτες προς την ασφάλεια της ελεύθερης Ελλάδας. Η διοργάνωση ενός αγώνα δρόμου είναι μια μοναδική ευκαιρία να προάγουμε την ευεξία, την ομαδικότητα και την αγάπη για τον αθλητισμό στην κοινότητά μας. Ειδικότερα όμως, η διοργάνωση ενός αγώνα δρόμου που ακολουθεί τις διαδρομές των εξοδιτών μεσολογγιτών δεν ενισχύει μόνο τη φυσική δραστηριότητα, αλλά δημιουργεί έναν εμβληματικό αγώνα δρόμου υπεραπόστασης που συνδυάζει το φυσικό κάλος των περιοχών που θα διασχίζει με το βάρος της ιστορικότητας της διαδρομής. Δημιουργείται έτσι ένας αγώνας που μπορεί να προσελκύσει συμμετέχοντες κάθε ηλικία σε όλο τον κόσμο, αναδεικνύοντας ταυτόχρονα τον πολιτισμό και προβάλλοντας τον τόπο μας με τον καλύτερο τρόπο και γιατί όχι ενισχύοντας την τοπική οικονομία. Ως αθλητικός γυμναστικός όμιλος Μεσολογγίου Μελέαρος, πιστεύουμε ότι με συνεργασία, όραμα και μεράκι μπορεί να δημιουργηθεί ένας αγώνας θεσμός που θα καθιερωθεί και αγαπηθεί από όλους. Εκφράζουμε σήμερα με τη σειρά μας την στήριξή μας σε αυτή την πρωτοβουλία με κάθε τρόπο που μπορούμε να προσφέρουμε. Ευχαριστούμε που μας κάνετε κοινωνούς του σχεδίου σας. Συγχαρητήρια και πάλι. Στη συνέχεια, καλείται ο κύριος Γιάννης Καρακιάνης, εκ μέρους του Αθλητικού Συλλόγου Τρομέων Υγείας Ατολικού. Χαιρετίζω όλους τους προσκεκλημένους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή για τον τόπο μας και για μας ειδικά να μετέχουμε σε τέτοιους είδους πρωτοβουλίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Μάκης Σαραντάς νομίζω ότι δεν είναι στο κοινό. Οπότε καλούμε τον τελευταίο εκπρόσωπο, τον κύριο Κώστα Στήριο, εκ μέρους του Μιάννης Ραλακτή. Σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι Αντιδήμαρχοι,
και όλους εσάς που οραματιστήκατε αυτό το πραγματικά μοναδικό πράγμα, το οποίο αν μπορέσει να γίνει θα είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο για την περιοχή μας, αλλά και για την Ελλάδα. Μιλάμε για το όραμα αυτό που είχε ο οραματιστής, ο οποίος το σκέφτηκε, δεν είχε σκεφτεί το τι μπορεί να γίνει. Μπορεί να κάνουμε έναν αγώνα, ο οποίος παγκοσμίως, λόγω και της μεγάλης, του μεγάλου γεγονότος που ήταν το διέξοδος του Μεσολογγίου, που κάθε χρόνο φιλοξενούμε πρεσβευτές από άλλες χώρες, αυτό να γίνει μια τεράστια διαφήμιση, έτσι ώστε να συμμετέχουν πάρα πολλές χώρες. Όπως είπε ο κ. Διαμαντής, υπάρχουν πάρα πολλά δύσκολα σημεία. Όπως αυτό το ότι πρέπει να υπάρχει να είναι ένας δρομικός δρόμος, ένας δρόμος ο οποίος να είναι πάνω στο, να μην έχει να προχωρήσει η θάλασσα, και χρειάζονται πάρα πολλοί πόροι. Εμείς διοργανώνουμε το Heroes Run, έναν αγώνα αρκετά επιτυχημένο, και χρειαζόμαστε πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια. Την έχουμε από την περιφέρεια και από το Δήμο. Αλλά αυτά που θα χρειαστείτε είναι πάρα πολλά. Πάρα πολύ μεγάλη υλοτεχνική υποστήριξη, πάρα πολλοί θελοντές, εκατοντάδες θελοντές στον δρόμο, διαδρομοσίες και υποστήριξη της support σε όλους τους αθλητές. Αλλά νομίζω ότι αν συντονιστούμε όλοι μαζί και με τους φίλους που μίλησαν προηγουμένως, μπορούμε να κάνουμε κάτι μοναδικό για τον τόπο. Και δεν έχει μόνο να κάνει με την ιστορικότητα που είναι μοναδική, αλλά και με την εξωστρέφεια. Η εξωστρέφεια η οποία θα δώσει στην περιοχή θα είναι μοναδική και πάρα πολύ μεγάλη. Εμείς είμαστε στη διάθεσή σας και σε κάθε κάλεσμά σας θα είμαστε παρόν. Σας ευχαριστούμε. Ολοκληρώνοντας την απόψινή εκδήλωση, θέλαμε τον κύριο Κατανιά να κάνει ένα συντονιστήριο. Πραγματικά είναι κάτι, αυτό που σχεδιάζεται, αυτό που οραματιστήκαμε, αυτό που ονειρευόμαστε, είναι κάτι που δεν είναι εύκολο. Αλλά ας ξεκινήσουμε. Αν λέμε ότι όλα είναι δύσκολα και δεν γίνονται, θα μείνουμε στο τέλμα στο οποίο βρισκόμαστε δυστυχώς σαν περιοχή πάρα πολλά χρόνια. Το γεγονός ότι σήμερα, από ό,τι ακούσετε, υπάρχουν άνθρωποι που εμείς δεν ξέραμε, που είχαμε αυτό το όνομα, ότι υπάρχουν, όπως παρουσιάζει ο αθλητικός σύλλογος εδώ στο Μεσολόγγιο, ο Μελέαυρος, που είναι πρόεδρος η Όλγα Αλεξανδροπούλου, εγώ, κακώς ίσως, δεν γνώριζα ότι υπάρχει. Δεν γνώριζα την προσπάθεια την οποία έχει κάνει ο Κώστας ο Σύρος, διάβαζα για τον δρόμο αυτόν, δεν είχα όμως ποτέ στο μυαλό μου πώς ήταν συμμετέχοντες, ότι υπάρχουν διεθνείς συμμετοχές σε αυτόν τον αγώνα, ο οποίος αναδεικνύει αυτό το μοναδικό ποτάμι που έχουμε τον Αγγελό, στο οποίο δυστυχώς οι μαθητές των σχολείων μας δεν πηγαίνουν. Πηγαίνουν στη Μύκονο, στις εκδρομές. Στον Αγγελό που είναι δίπλα και στον Αράχινο και στην Τρικονίδα που είναι ακριβώς από πάνω, στην Τερβέκιστα, στην πανέμορφη γέφυρα της Αρτοδίβας, δεν πηγαίνουμε, διότι κάτι δεν πάει καλά με όλο μας το εκπαιδευτικό σύστημα, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή την λέξη. Είναι εκπληκτικό, εγώ συγκινήθηκα με την παρουσίαση που έκανε ο Δημήτρης ο Πιλωρινός, είναι απόστρατος στρατηγός της αστυνομίας, από το Αχλαδόκαστρο, ένα μέρος που πιο πολλοί από εμάς δεν ξέραμε ότι υπάρχει. Πού είναι το Αχλαδόκαστρο? Και επειδή δεν συνδυάζαμε ότι το Αχλαδόκαστρο παλιά λεγόταν Αρτοτίβα και επομένως συνδέεται με αυτό το πανέμορφο γεφύρι της Αρτοτίβας, δεν παραξέρουμε πού είναι. Σε κάποιο μέρος της Ναυπακτίας, κάπου στα Κράβαρα, κάπου πίσω από το Θεό. Ο τρόπος που μίλησε ο Δημήτρης ο Πιλαρινός, ο οποίος δεν είναι στενά από τον Μεσολόγγι, αλλά ψυχικά είναι Μεσολογγίτης, με την έννοια ότι αντιλαμβάνεται ποια είναι η σημασία αυτών που έγινε, και να συμπληρώσω εδώ ότι πάρα πολλοί κραβαρίτες, δεν είναι κακό να τους λέμε κραβαρίτες, παλιά το λέγαμε υποτιμητικά, πάρα πολλοί κραβαρίτες έχουν πολεμήσει στο Μεσολόγγι. Και υπάρχουν κατάλογοι ανθρώπων από όλα αυτά τα χωριά, ανθρώπων οι οποίοι πολέμησαν πραγματικά μέσα στο Μεσολόγγι, και πολλοί από αυτούς δεν επέστρεψαν στις πατρίδες τους γιατί σκοτώθηκαν. Ο παλιός πρόεδρος της ναυπακτιακής εταιρείας, ο Καραλαμπόπουλος, ο Χαράλαμπος, έχει γράψει βιβλία με ονομαστικούς καταλόγους. Ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν από το τάδε χωριό, ήρθε στο Μεσολόγγι, επέστρεψε στον τόπο του και άλλοι δεν επέστρεψαν.
Εγώ ενθουσιάστηκα πάρα πολύ από την παρουσίαση του κ. Λιγογιάννη του Συμβούλου Εκπαίδευση για τη Φυσική Αγωγή και πραγματικά ελπίζω ότι η δική του συμμετοχή, όπως την ανέφερε προηγουμένως, μπορεί να δημιουργήσει στους νέους ανθρώπους, αυτούς που πηγαίνουν στα σχολεία, τα δημοτικά, τα γυμνάσια, τα λύκεια της περιοχής και όχι μόνο της περιοχής, μπορεί να τους δημιουργήσει ενδιαφέρον, όχι να τρέξουν 440 χιλιόμετρα, να τρέξουν 500 μέτρα. Να πάνε 500 μέτρα για να δείξουν ότι επιθυμούν να συμμετάσχουν σε όλα αυτά που έχουν γίνει πριν από πολλά χρόνια και τα οποία όμως εμάς που μένουμε εδώ, και όχι μόνο αυτούς που καταγόμαστε από φυσική καταγωγή, από αυτούς που πολέμησαν, που έτρεξαν κτλ., αλλά ίσως είναι και σημαντικότερο από αυτούς που αισθάνονται ότι είναι μεσολογίτες με την ουσιαστική έννοια του όρου, με την έννοια του έρωτος για την ελευθερία. Διότι αυτός ο έρωτος για την ελευθερία είναι αυτός που έκανε ικανούς αυτούς τους ανθρώπους που ήταν αγρότες, ποιμένες, ψαράδες. Οι μεσολογίτες δεν ήταν πολεμιστές με την έννοια την πραγματική. Δεν ήταν κλέφτες, δεν ήταν αρματολοί, δεν ήταν εκπαιδευμένοι στον πόλεμο όπως ήταν αυτοί που ήρθαν από τη χυμάρα του Στίβου Μήλου. Ήταν άνθρωποι φιλείς και έκαναν την καθημερινή ζωή για να επιβιώσουν. Κι όμως, όταν ήρθε η στιγμή που έπρεπε να δείξουν ότι μπορούν να σταθούν, να μην παραδοθούν, αλλά να προσπαθήσουν να κρατήσουν την ελευθερία, έγιναν ήρωες. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι αυτή η πορεία των εξορμητών και από το ότι έφτασαν στον Άπλιο και συνέχισαν να πολεμούν, για μένα δείχνει ότι η έξοδος, παρά τα πολύ νεκρά αποτελεσματά της, από τους 12.000 χάθηκαν περίπου 9.000, είτε εχμάλωτοι, είτε σκοτωμένοι κτλ. Δεν ήταν ήττα. Ήταν νίκη. Γιατί ποιος ήταν ο σκοπός της έξοδου? Ο σκοπός της έξοδου πρώτον ήταν να μην παραδοθούμε, δεν παραδοθήκαμε, και ο δεύτερος ήταν να μείνουμε ελεύθεροι, δεν μείναμε όλοι ελεύθεροι, αλλά μείναμε 3.000 ελεύθεροι και να συνεχίσουμε να πολεμάμε που συνεχίσαμε να πολεμάμε. Και το γεγονός ότι συνεχίσαμε να πολεμάμε και ξέρουμε τι είπε ο Κολοκοτρώνης όταν έμαθε για την πτώση του Μεσολογγίου, ξέρουμε ότι ο Λουδοβίκος, ο βασιλιάς της Βαβαρίας, που δεν είχε κανένα συμφέρον στρατιωτικό, οικονομικό κτλ., έγραψε ποίηματα και για την καταστροφή της πόλης, αλλά και για την απελευθέρωση του 29. Εμείς λοιπόν τελικά νικήσαμε και βοηθήσαμε γενικότερα την Ελλάδα να γίνει ελεύθερη και γι' αυτό δεν πρέπει και ο δρόμος της ελευθερίας θα βοηθήσει να μην ξεχνάμε. Ένα απλό πράγμα να πω και τελειώνω και ευχαριστώ που μου ακούτε. Φανταστείτε ότι έχουμε έναν δρόμο 440 χιλιόμετρα. Αν γίνει ένας δρόμος που προτείνουν αυτοί που είναι ειδικοί στην οργάνωση των δρόμων, ή 880 χιλιόμετρα που λέμε εμείς, αν γίνουν οι δύο παράλληλοι δρόμοι. Φανταστείτε ότι κάθε 5, 4, 8, 2, 3, όπου υπάρχουν διχάλες στους δρόμους, θα υπάρχουν πινακίδες, οι οποίοι θα λένε δρόμοι ελευθερίας από το Μεσολόγγι προς τον Άπλιο, χιλιόμετρο 178. Φανταστείτε λοιπόν ότι υπάρχουν εκατοντάδες πινακίδες στις εισόδους των πόλεων, των χωριών, στις παρακάμψεις όπου βγαίνουμε από τους μεγάλους δρόμους για να πάμε στους μικρότερους. Και φανταστείτε ότι αυτές οι πινακίδες δεν θα καταστρέφονται, γιατί αφού θα γίνεται ο δρόμος κάθε χρόνο, θα ανανεώνονται, θα ξαναπάπονται, θα ξαναστείνονται. Φανταστείτε λοιπόν ποια είναι η προβολή και των γεγονότων της εξόδου, αλλά και της πόλεως, της Ιεράς Πόλεως του Μεσολογγίου, αλλά και όλων των πόλεων τις οποίες συναντάμε στη διαδρομή μας. Θα ήθελα να σας πω ότι με όποιο δήμο έχουμε μιλήσει, δεν υπάρχει κανείς από αυτούς που μας άκουσαν, δήμαρχοι, αντιδήμαρχοι κτλ., που να μας πούν όχι. Απλά και μόνο πάντα ξέρουμε ότι υπάρχουν δυσκολίες στο να γίνει Δημοτικό Συμβούλιο, να υπάρξει εισήγηση, να πάρθει απόφαση, να πούν πόσα λεπτά θα κοστίσει, 740 ευρώ, τα βάλουμε, δεν τα βάλουμε. Ελπίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πού ήταν μυστικά ωραία.
Κύριε Μακρύ. Κύριε Σπινόπουλο. Κύριε Κοινωνία. Κύριε Αντωνόπουλος. Κύριε Διαμαντή. Σήμερα ήταν μια πολύ ικανοποιητική βραδιά για όλους όσους συμμετέσχαμε, γιατί είδαμε ότι αυτό το παλαβό όνειρο το δικό μας, οι δρόμοι των εξωδικών, υποστηρίζεται από πάρα πολλούς ανθρώπους, και νέους και μεγαλύτερους, και από δημοτικές αρχές, ακόμη και από τη Δωρίδα, την Αυπακτία, το Θέρμο, το Μεσολόγγι. Ελπίζουμε ότι με τη βοήθεια όλων αυτών των ανθρώπων, αλλά και άλλων που μπορεί να εμπλακούν σιγά σιγά, θα καταφέρουμε και φέτος σε μια δοκιμαστική εφαρμογή, αλλά ιδιαίτερα το 2026 με οποιοδήποτε τρόπο και με όποιο συνδυασμό διαδρομών να πραγματοποιήσουμε τους δρόμους της ελευθερίας.